Μαζί μας είναι ο κύριος Κωνσταντίνος Πάπας, ο οποίος έχει πάρει το διδακτορικό του, παρακαλώ, Φιλοσοφία Εσωτερικών Σπουδών. Φιλοσοφία Εσωτερικών Σπουδών. Είναι ο πρώτος που έφερε στην Ελλάδα όλο αυτό που θα δούμε. Εμείς στο διάλειμμα έχουμε καθίσει, θα το δείτε και τώρα ζωντανά, μπροστά στον κύριο Κωνσταντίνο και σε όλο αυτό το μηχανισμό, ο οποίος έχει συνδεθεί από το πρωί εδώ στο πλατό μας. Και έχει διαβάσει την άβρα μας. Θα τη δούμε την άβρα, σωστά κύριε Κωνσταντίνε, ναι, καλωσορίσατε. Ναι, τι κάνετε? Καλή σας βρήκα, καλή επιτυχία να έχετε και σε όλη. Να είστε πλάτες. Καλά. Λοιπόν, θα ήθελα να καθίσεις... Πώς λέγεται όλος αυτός ο μηχανισμός? Αυτό είναι η φωτογράφηση και η ανάλυση της άβρας. Θα φωτογραφίσουμε και θα αναλύσουμε την άβρα, μας. Μάλιστα. Είναι ένα πάρα πολύ μια πολύ χρήσιμη προσέγγιση, γιατί μας χαρίζει και ποιότητα ζωής. Η άβρα. Άμα ξέρουμε τι άβρα έχουμε. Βεβαίως. Μπορούμε να προφυλαχθούμε από πάρα πολλά πράγματα. Μπορούμε να ξεκινήσουμε λίγο. Με ποιον να ξεκινήσουμε? Εμείς κάναμε μια διαδικασία πριν. Να ξεκινήσουμε με την Αφροδίτη. Α, εγώ τα πήγα καλά, ευτυχώς. Ναι, ναι. Λοιπόν, θα δούμε την άβρα της Αφροδίτης, ναι, κύριε Κωνσταντίνε, ναι, μου. Ωραία. Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε τα πλάνα. Η Αφροδίτη λοιπόν κάθισε πριν από λίγο μπροστά στο φακό και το χέρι της το είχε πάνω. Σε αυτά εδώ πώς λέγονται, κύριε Κωνσταντίνο? Είναι ο σένσορας, είναι βιοανάδραση, ένα σένσορας βιοανάδρασης. Βλέπετε ότι κουβάει κάπου το χέρι της από την μία πλευρά. Που παίρνει την ταχύτητα του αίματος, τους χρύπους της καρδιάς και την αφίδρωση και μας δίνει την άβρα. Από την άλλη βλέπουμε τώρα ποια είναι η άβρα της. Ναι, έχουμε μια κυρίως φωτογραφία που επιβεβαιώνει ότι είναι ο ίδιος αυτός ο άνθρωπος που έχει φωτογραφηθεί στην εικόνα 2. Τι άβρα έχει η Αφροδίτη? Η Αφροδίτη δεν έχει καλή γείωση. Ίσως είναι τη στιγμή Αφροδίτη. Ίσως είσαι γείωση. Δεν γειώνεις κανονικά. Δηλαδή δεν πατάω καλά στο έδαφος? Όχι, πατάς πάρα πολύ καλά στο έδαφος, αλλά ενεργειακά δεν γειώνεις. Αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή. Έτσι, αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή. Μάλιστα. Κάποιες άλλες στιγμές μπορεί να είσαι πιο... Θέλω να καθίσετε λίγο εκεί στην καρέκλα εσείς, ναι, και να μας μιλάτε. Ναι. Δεν έχει, δηλαδή, δεν έχει καλή γείωση, αλλά μπορεί να είναι και το άγχος της στιγμής. Το άγχος της στιγμής, αυτό θέλω να πω. Α, μάλιστα. Λοιπόν, όχι, δεν ξέρω. Στο πράσινο χρώμα είσαι πάρα πολύ δεκτική, μπορείς να αντιλαμβάνεσαι τα πράγματα και τις καταστάσεις, είσαι διαισθητική. Έτσι, καμιά φορά όμως βάλεσαι και ψυχολογικά από το περιβάλλον, δηλαδή είσαι επηρεάζεται. Λίγο ευαίσθητη. Ναι. Άρα έχεις πάρα πολύ διέστηση, αλλά είσαι και λίγο υπηρετής. Θα βλέπεις σου καρέζουν. Λοιπόν, θέλω να πάμε στο καβατζίκι. Πάμε να δούμε λίγο. Πώς είναι η άβρα μου? Έχω άγχος τώρα. Πώς είναι η άβρα μου? Μάλιστα, εδώ είναι ο Άρης. Α, και ο Άρης βαθύ πασό. Δεν υπήρξα ποτέ, σε πληροφορώ. Τι έχετε να πείτε για τον Άρη, κύριε Κωνσταντίνο? Εσύ, Άρη, δείχνεις ότι περνάς τώρα λίγο, έτσι, μια τάση μελαγχολίας έχεις, είσαι, ναι. Έχεις, χάνεις ενέργεια από το τσάκρα της καρδούλας. Που σημαίνει όχι, γιατί ότι... μας τα κάνετε εδώ τώρα, κύριε Κωνσταντίνη. Δεν έβαλα πάω όλα αυτά στα μάξια. Βλέπουμε στο δεξί μέρος, όπως το κοιτάζουμε, ότι υπάρχει μια κάθετη γραμμή, έτσι, που σημαίνει ότι συναισθηματικά βάλεσαι και χωρίζει η κεντρική άβρα τη συναισθηματική. Έτσι, λοιπόν. Κατά τα άλλα, βλέπω ότι είσαι... Okay, μια χαρά. Άρα δεν είμαι καλά. Μετά μου λέτε. Μια χαρά είσαι. Πάρει, μια χαρά είσαι. Μια χαρά καλά, θα έχεις καλά στερνά. Μια χαρά είσαι. Μια χαρά είσαι. Καλά είμαι. Πάμε να δούμε τον Καρέζο λίγο, παρακαλώ. Όχι, όχι. Όχι, όχι. Ναι, αλλά εδώ. Μια ανοίξεις, αγάπη μου. Παιδιά, ο Καρέζος τι είπα, παιδιά. Ο Δημήτρης εδώ είναι... Πείτε τα έξω τα δόντια, δεν θέλω να μου μασίσετε τίποτα. Όχι, όχι. Καταρχήν έχεις πάρα πολύ μεγάλη πνευματική διάβγεια. Ο Καρέζος. Ναι, ναι, ναι. Είσαι πάρα πολύ καλός, τα τσάκρα σου είναι συμμετρικά και δείχνει ότι είσαι ένα συγκροτημένο άτομο ως προς αναφορά το κομμάτι των επαφών σου. Ναι. Έτσι, έχεις πολύ καλές δημόσιες σχέσεις. Εκεί δεν μπορεί να γελάσεις κανένα, να ξεγελάσεις κανένα ότι έχεις δημόσιες σχέσεις καλές. Ερωτικά που είναι καλή να μην πετάγεται. Να μάθω την αμενότητα. Παντρεύεται. Ναι.
Την άβρα βγαίνει ο άνθρωπος. Δεν λέει τον καφέ, την άβρα λέει. Αφήστε, δεν είναι γυναίκα, γι' αυτό σας λέω. Εγώ ήρθα να βοηθήσω. Δεν τα κατάφερε, δεν μπορούσε. Εδώ, Δημήτρη μου, εντάξει, σεξουαλικά αυτή την περίοδο είσαι λίγο πεσμένη. Δημητράκη! Ελάει μου κοντά μου. Ενώ εδώ σε μένα είσαι, υπήρχε... Τι λέτε κύριε Παπά μου. Τι λέτε κύριε Παπά μου. Πολύ δυνατό. Δεν θα σας ακούμε, Δημητράκη. Εννοείται και με... Δημήτρη μου, να σου πω, τα λέμε όλα έξω από τα δόντια. Εγώ είμαι δικό μου άνθρωπος. Εσύ εννοείται τώρα με σύντροφο, γιατί δεν έχω. Να είστε καλά κύριε Παπά μου. Σας αγαπώ. Εγώ νόμιζα θα βρω τον άνθρωπο. Εγώ νόμιζα θα βρω τον άνθρωπο. Εγώ νόμιζα θα βρω τον άνθρωπο. Εγώ έξω από τα δόντια κι εγώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τη δική μου. Και εγώ πασό πολύ. Εγώ έχω και λίγο μπλε. Αχ, να είστε καλά. Α, υπέχει λίγο μπλε. Δεν ξέρω στην... Γιατί μας αταλόγησε. Ας πάμε στην παιδική ηλικία λίγο. Στην παιδική θα πάμε. Ναι, ναι, ναι. Ήσουν λίγο θυμωμένη. Όταν ήμουν μικρή. Ναι, ναι, ήσουν λίγο... Μπαμπά! Λοιπόν. Μπαμπά! Είχε θυμό το παιδί. Ήμουν θυμωμένη. Ήταν θυμωμένη λίγο και ήταν από τα παιδιά τα δύσκολα. Εντάξει. Ένας άνθρωπος το επιβεβαιώνει κανένας. Είναι ο μπαμπάς μου εδώ, αλλά όχι. Ωραία, ναι. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, θέλει να προσέξεις το τσάκρα της καρδούλας σου. Έχεις απώλεια εκεί, έτσι. Δεν ξέρω, θα σου συνιστούσα... Περιβόλησε κύριε Παπά μου, μας χάσατε, μας χάσατε, η καρδιά περιβόλησε την πρεμιέρα μας κάνει. Σου πεθαίνουμε δηλαδή. Εμείς με μία γύρωση. Τι, είστε μισάτε. Θα σου συνιστούσα ένα καινούριο σύντροφο, κάτι για να μαζέψουμε και το τσάκρα της καρδούλας. Να μαζέψουμε το τσάκρα της καρδούλας. Το αζογεντάκι πασαλήψει όλα. Να υπάρχει έκφραση. Έτσι, και σεξουαλικά δεν είσαστε και στα καλύτερά σας. Πάμε, Άρη. Εντάξει, πάμε, αυτό, εντάξει, αυτό φαίνεται. Μάλιστα. Η εκπομπή σεξουαλικά γενικά δεν πάει καλά. Ναι, λοιπόν, θέλω να πω παιδιά το εξής. Θέλω να πω παιδιά το εξής. Εδώ είναι, μιλάμε για την Άβρα και δεν έχει καμία σχέση με, τα ιατρικά δεδομένα και τα λοιπά. Ναι, βέβαια, δεν τα παρδεύουμε αυτά. Λοιπόν, Κουτρούλη, ακούς, εντάξει. Από σε εμάς που δεν είπατε για τα σεξουαλικά, λογικά είμαστε μια χαρά. Μια χαρά. Α, εμείς εκπέμπουμε σεξουαλικότητα. Ω, πολύ. Είσαστε πλήρες, είστε πλήρες. Εκεί, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ελπίζω να περάσετε και εσείς καλά. Μας κάνουν καρδιά από εκεί υπάρχει για τα παιδιά. Θα δώσουμε 5 δώρα σε 5 φίλες τηλεθεατρίες να δείτε την Άβρα μας και να συναντήσετε από κοντά τον κύριο Κωνσταντίνο Παπά. 2, 10, 60, 25, 6, 29, το 30 και το 31 και το σβήσατε. Το 30 και το 31 δεν δουλεύει. Έχει μπροστά μια... Ταινία, Δημήτρη, δεν βλέπεις. Α, ωραία. 6.29, 6.30, 6.31. Μα, μου βάλανε ένα αυτοκόλλητο και νόμιζα ότι δεν λειτουργούνε. Τι. Γιατί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Λοιπόν, ελάτε λίγο να γνωρίσουμε δροσερά κορίτσια. Καλωσορίσατε από την όμορφη Τίνο.